Δήμητρα και Περσεφόνη. Ένας μύθος για τη ζωή και το θάνατο. Ψυχολογική προσέγγιση. Διάλεξα τους ομηρικούς και τους ορφικούς μύθους πρώτα από όλα, για να σας μιλήσω για τη δημιουργία του κόσμου. Ο Όμηρος λοιπόν μας λέει ότι οι θεοί και όλα τα πλάσματα της γης προήλθαν από το ρεύμα του ωκεανού που περιζώνει τον κόσμο και ότι η Τιθής ήταν η μητέρα όλων των παιδιών του. Οι ορφικοί μύθοι πάλι λένε πως ο άνεμος λόγιασε τη μαυροφτέρουγη νύχτα, τη θέα που ακόμα και ο Δίας σεβόταν και αυτή τότε γέννησε ένα ασημένιο αυγό μέσα στους κόλπους του σκότους και ότι από αυτό το αυγό βγήκε ο έρωτας και έβαλε σε κίνηση το σύμπαν. Ο έρωτας έχει διπλό φύλλο, χρυσά φτερά και 4 κεφάλια και εκείνη η νύχτα ζούσε μαζί του σε ένα σπήλαιο προβάλλοντας η ίδια σαν τριάδα, δηλαδή σαν νύχτα, σαν τάξη και σαν δικαιοσύνη. Και ο έρωτας δημιούργησε τη γη, τον ουρανό, τον ήλιο, τη σελήνη. Ρόμπερτ Κρέιβ. Διάλεξα να μιλήσω για τη Δήμητρα και την Περσεφόνη, γιατί πιστεύω ότι μέσα σε αυτό το μύθο εμπεριέχονται όλα τα παραπάνω. Και όπως μας λέει ο Κακριδής, ο μύθος έχει μέσα του ένα κόσμο που άλλοτε εν μέρει λογικός και άλλοτε είναι άλογος. Ο μύθος, λέει, δεν έγινε για να είναι αισθητικά ωραίος, αλλά για να ανταποκρίνεται σε όλες τις εξήσεις της συνείδησης. Απλώς μπορεί να είναι και ωραίος. Ο μύθος τον οποίο θα αναφερθώ είναι πολύ ωραίος, γιατί μέσα του περιέχει όλη τη διαδρομή του ανθρώπου, δηλαδή τη γέννηση και τον θάνατο. Και είναι αλήθεια πως το νήμα του κόσμου το κρατά ο έρωτας και έποτε η τάξη και η δικαιοσύνη, γιατί μέσα στη νύχτα βρίσκεται το μυστικό του ανθρώπου. Είναι αυτή η μαγική λειτουργία του σκοτεινού σημείου που δίδει την κίνηση στον κόσμο. Και όπως γνωρίζουμε, μέσα από το σκοτάδι ερχόμαστε και στο σκοτάδι πηγαίνουμε. Από το σκοτάδι της νύχτας, από το έρευος, βγήκε το πεπρωμένο, το γύρας, ο θάνατος, η εγκράτεια, ο ύπνος και τα όνειρα. Η Δήμητρα, κόρη της Ρέας και του χρόνου, γη, δα, μήτυρ, μητέρα γη που κρύβει τα σπέρματα. Η λέξη δα ήταν ένα πανάρχαιο όνομα για τη γα, γαία. Η θεά αυτή λεγόταν δα, μήτυρ, η δα, μάτερ. Τη Δήμητρα την έλεγαν θεσμοφόρο, γιατί έθετε τους θεσμούς, Λουσία και Ευρυνία. Γιατί λούστηκε στο Λάδωνα για να της περάσει η οργή για τον Ποσειδώνα που τη βίασε. Την έλεγαν ακόμα όπνοια, που σημαίνει τροφή και ευδαιμονία. Ο Διόδωρος Σικελιώτης μας πληροφορεί ότι είναι η μόνη που μάζευε το άγριο σιτάρι από τη γη όταν οι άνθρωποι δεν το γνώριζαν και τους έδωσε τους νόμους για να μπορούν να είναι δίκαιοι. Η Δήμητρα είναι η οργωμένη γη, η γόνιμη γη. Δεν θεωρήθηκε κατάλληλη για σύζυγος, όπως η Ήρα, και δεν είναι ισότιμη με το πνεύμα. Είναι η αθάνατη πηγή της ζωής. Είναι μια θεά ειρηνική με καλοσύνη και φροντίδα. Είναι όμως και μια θεά που αν δεν έχει τον έλεγχο οργίζεται τόσο πολύ που οι θεοί τη φοβούνται. Η Δήμητρα από τον αδελφό της Δία γέννησε την κόρη που όταν την έκλεψε ο Άδης απέκτησε όνομα και ονομάστηκε Περσεφόνη, γιατί μόνο τότε έγινε γυναίκα. Περσεφόνη σημαίνει αυτή που φέρει το φόνο, αυτή που φέρει την καταστροφή. Περσεφάτα είναι από το πτέρσις και φάπτο, δηλαδή αυτή που ρίχνει την καταστροφή. Και πράγματι η απαγωγή της έφερε καταστροφή στη γη, γιατί ο πόνος της μάνας τη ξέραμε. Ο ομηρικός ύμνος στη Δήμητρα λέει: «Τη Δήμητρα την ομορφόμαλη, σε μη θεά να ψάλω αρχίζω, και τη λιγνοστράγαλη μαζί της τη γατέρα, που ο βροντερόφωνος Δίας άφηκε τον Άδη να αρπάξει». Την ώρα που έπαιζε με τις πλουσιόστιθες κόρες του ωκεανού, μαζεύοντας λουλούδια σε λιβάδι ρόδα, κρόκους με νεξέδες, κρίνους και ιάκηθους, και έναν άρκισο που ηγεί για να πλανέψει τη ροδόχρωμη παρθένα και να ευχαριστήσει τον αχόρταγο Άδη με τη θέληση του Δία, τόσο εξαίσιο που δύσκολα θα αντιστεκόταν θνητός ή αθάνατος στην ομορφιά του. Και από τη ρίζα του ξεφύτρωσαν 100 λουλούδια και από την γλυκιά ευωδία του ολόκληρος ο πλατής ουρανός σου μπασκεπάζει και ολόκληρη η γη αναγάλιασαν όπως και η αλμυρή άβυσσος της θάλασσας.
Σε αυτό το πανέμορφο λουλούδι δεν αντιστάθηκε η κόρη και έτσι έγινε βασίλισσα του κάτω κόσμου. Κανείς δεν έλεγε στη μητέρα Δήμητρα που πήγε η κόρη της. Μονάχα η Εκάτη την παρηγόρησε και έψαχνε μαζί της να τη βρει. Οργίστηκε η Δήμητρα και η γη ξεράθηκε. Γιατί αυτός ο αποχωρισμός είναι ίδιος με το θάνατο. Και αυτός ο αποχωρισμός είναι που θα κάνει την κόρη Περσεφόνη. Τότε θα γίνει ο απέραντος θρήνος και θα βυθίσει στη κατάθλιψη τη μάνα και στο θρήνο την κόρη. Πόσο δύσκολος είναι ο αποχωρισμός από το αντικείμενο. Μέχρι τότε η παρθενικότητα της κόρης δεν είχε θρήνο. Η αθωότητα δεν σκέφτεται το θάνατο. Με αυτή τη βιαίη αρπαγή διαλύεται η σχέση μάνα-κόρης και θα μπορούσε πράγματι να σκεφτούμε πως η αλλαγή αντικειμένου είναι μια βιαία πράξη. Και πήρε ο Άδης την κόρη μαζί του στα Τάρταρα. Ο Άδης, ο γιος των Τιτάνων, του Κρόνου και της Ρέας. Ο Άδης, Έδης ή Εδονεύς. Σπίτι του Εδού λεγόταν ο κάτω κόσμος που αργότερα ονομάστηκε Άδης. Εις Έδης, που θα πει πολύ πιθανόν αόρατος, σε αντίθεση με τον ήλιο που είναι ορατός. Και Έδιος που σημαίνει αιώνιο, κάρι και ερενή. Η μυθολογία των Ελλήνων, σελίδα 218. Είχε βγει από την κοιλιά της μητέρας του, βρέθηκε στο στομάχι του πατέρα του μαζί με τα αδέλφια του και μετά συμφώνησαν και πήρε το βασίλειο του κάτω κόσμου στο Έρευος. Εκεί στο Έρευος έγινε το παλάτι του Άδη και της Περσεφόνης. Είναι η υποχθόνια περιοχή που στη μυθική γλώσσα είναι το σύμβολο του υποσυνείδητου και ο άρχοντάς του είναι ο Πλούτονας. Εκεί οι σκιές ψυχές των νεκρών έφταναν είτε συνοδευόμενες από τον Ερμή είτε μόνες τους. Έφταναν στην πεδιάδα με τους ασφόδελους που ήταν πάντα σκεπασμένοι με πάχνη μουντή. Ποτάμια τη διαπερνούσαν. Ο Αχέροντας το ποτάμι χωρίς χαρά, η πηγή της λύθης που ήταν δίπλα στο Λευκό Κυπαρίσι και εάν έπινες από το νερό της ξέχναγες την ιστορία της ζωής σου. Στην ελληνική μυθολογία υπάρχει επίσης μια θεότητα που έχει το όνομα μιας ψυχολογικής λειτουργίας. Είναι η μνημοσύνη και αυτή στο βασίλειο του Άδη. Μια πηγή που σκίαζε μια άσπρη λεύκα, από όπου έπιναν οι μοιημένες ψυχές. Σύμφωνα με τα λίγα που γνωρίζουμε για τα Ελευσίνας μυστήρια, η μνημόσυνη ήταν η μητέρα των μουσών. Είναι η θεότητα που προστατεύει την ποιητική λειτουργία των ποιητών. Όλοι γνωρίζουν ότι ο ποιητής είναι ο αντιπρόσωπος της παιδικής μας ηλικίας, από την οποία θα βρούμε λύση των συγκρούσεών μας. Η μνημόσυνη γνωρίζει, όπως μας λέει ο Ησίωδος, και τραγουδά τα περασμένα, τα τωρινά και τα μελούμενα. Είναι η ποιητική λειτουργία που τόσο μοιάζει με την ψυχαναλυτική. Ο ποιητής είναι κυρίως το παρελθόν που είναι η αφετηρία του κόσμου. Ο μύθος της Περσεφόνης θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια συμβολική αναπαράσταση της περιπέτειας της εσωτερικής ζωής που για να γνωρίσει θα βυθιστεί στο πένθος για να μπορέσει κατόπιν να ανθοφορήσει. Καθρεφτίζει τη δύναμη της αλλαγής. Γιατί οι άνθρωποι δεν θα μπορέσουν να βιώσουν τις αλλαγές των εποχών αν δεν πενθήσουν. Μόνο έτσι θα αποκτήσουν παρελθόν. Και το παρελθόν είναι αναπόσπαστος μέρος του κόσμου. Είναι ακόμη ο μύθος που κανένας ιστορικός δεν μπόρεσε να εξωστρακίσει. Όπως έχει γίνει και με άλλους μύθους και αυτό. Γιατί ο συμβολισμός του υπονοεί τη γέννηση της ζωής. Η τάρη που πεθαίνει θα μπει στη γη για να αναγεννηθεί. Είναι η έννοια του πεπρωμένου. Γιατί, όπως μας λέει και ο Γκάστον Μπάχερλαρτ, χαρακτηριστικό του ανθρώπου δεν είναι η φύση του. Είναι η ιστορία που θέλει να ζήσει, να τη δραματοποιήσει, για να την κάνει πεπρωμένο. Κανείς όμως από τους μελετητές δεν μπορεί να εξηγήσει το γιατί η Περσεφόνη πρέπει να εγκαταλείψει τον άντρα της, όσο χθόνιος κι αν είναι, και να βρεθεί πάλι στην αγκαλιά της μητέρας της. Λέγεται λοιπόν από τον Waterbucker ότι είναι κάτι που μόνο στο ελληνικό μύθο βρίσκουμε. Η Περσεφόνη
φεύγοντας από την αγκαλιά της μητέρας της, θα γνωρίσει τον έρωτα του Άδη και θα τον αγαπήσει. Γιατί θα φάει τα σπόρια από το ρόδι που θα της δώσει, για να είναι πια μετά από αυτό για πάντα δική του. Το ρόδι είναι τροφή για τους νεκρούς. Η ροδιά, η ανεμόνα, είχαν φυτρώσει από το αίμα του Άδωνη. Ο Άδης έδωσε στην Περσεφόνη, πριν φύγει για να συναντήσει τη μητέρα της, 7 σπόρους από το ρόδι και λέγεται ότι αυτοί οι σπόροι αντιπροσωπεύουν τις 7 φάσεις της Ελλήνης. Φάσεις που οι γεωργοί περιμένουν για να εμφανιστούν τα πρώτα βλαστάρια των καρπών. Γύρισε λοιπόν ξανά στη μητέρα της και αμέσως βλάστησαν οι κρυμμένοι μέσα στη γη σπόροι. Το πένθος είχε περάσει. Οι μύθοι εκφράζονται μόνο με συμβολική γλώσσα. Εξαιτίας όμως της οδύνης και της οργής που μπορούν να προκαλέσουν, μπορούν να ευτούν. Η εξειδανίκευση της αγάπης που η Δήμητρα έτρεφε για την κόρη της δεν ήταν τίποτε άλλο από τη διχοτομημένη πλευρά του εαυτού της. Έβλεπε στο πρόσωπο της κόρης της ένα κομμάτι του εαυτού της, που όμως δεν μπορούσε να καταλάβει. Γιατί αυτή η σχέση που δημιουργόταν ήταν η απαγόρευση του έρωτα που θεωρούσε πως ήταν η βασική αιτία για να χάσει την κόρη της. Έγινε έτσι δέσμε αυτού του αρχαϊκού και ανελαίου του υπερεγώ της. Πιθανόν αυτό που τη τρόμαζε να ήταν το κομμάτι του σκότους, που αυτή δεν άντεχε. Το κομμάτι της νύχτας που περιέχει τον έρωτα και τα βάσανα που έχει ο ναρκισσισμός. Ο Παούλ Ντιέλ λέει ότι ο μύθος της Δήμητρας συμβολίζει ένα ακόμα στοιχείο. Τους πολλαπλούς μύθους του ανθρώπου που είναι εκτεθειμένοι στο διεστραμμένο πειρασμό. Η Περσεφόνη, εγκλωβισμένη μέσα σε αυτή τη σχέση, αναγκάστηκε να ανεβοκατεβαίνει ανάμεσα στην επιθυμία και στον ατελή αποχωρισμό από την αρχαϊκή δύναμη της μητέρας της. Η Περσεφόνη ακόμα δεν είναι σύμβολο ανεξαρτησίας, όπως ήταν παραδείγματος χάρη η Αφροδίτη, και δεν μπορούσε να εκφραστεί χωρίς τη μεσολάβηση της μητέρας της και του συζύγου της. Γι' αυτό τον λόγο πιθανόν αντέγραψε τη μητέρα της με το να ελέγχει το κάτω κόσμο. Τιμωρούσε δε ανελαίητα τις εκάστοτε ερωμένες του Άδη. Δεν είναι τόσο αθώα όσο πιθανόν να θέλαμε.